Λοιπόν, εδώ είμαστε στο Μοναστηράκι Φωκίδας, ένα πολύ ωραίο γραφικό χωριουδάκι, αρκετά κοντά στην Αύπακτο, στον δρόμο προς Ιταία και Άμφισσα. Ωραίο είναι, γραφικό. Έχει ένα μικρό λιμανάκι με ψαρόβαρκες.
Και εδώ είμαστε στον Άγιο Νικόλαο, ένα χωριουδάκι γραφικό γι' αυτό, έτσι ωραίο. Έχει και μία νησίδα πίσω με ένα εκκλησάκι του Αγίου Νικολάου. Είναι και αυτό στο δρόμο προς Γαλαξίδη Ιταία, κοντά στην Ερατεινή τώρα που θα φτάσουμε σε λιγάκι. Ωραία, εδώ είμαστε στο δωμάτιο στην Ερατεινή.
Τεράστιο δωμάτιο, έχει και ένα 5 κρεβάτια μέσα. Πολύ οικονομικό, μόνο με 30 ευρώ. Ωραία είναι. Έχει πλήρη κουζίνα εξοπλισμένη. Και το μπανιό. Και άλλα κρεβάτια, άλλα 3 κρεβάτια εδώ. Κοιμούνται δηλαδή 5 άτομα και άλλος ένας στο καναπέ 6. Φοβερή τιμή, 30 ευρώ. Για 5-6 διαμέρισμα. Και έχει και κουζίνα πλήρως εξοπλισμένη. Μα μαγειρέψει κιόλας. Πολύ καλό για οικονομικές διακοπές. Ωραία οικονομικά πακέτο αυτοσχέδιο από το σπίτι. Πήραμε εδώ και διάφορα στο σούπερ μάρκετ. Έχει και μία φέτα λιδωρικίου, εδώ τοπική, και βολευτήκαμε για το μεσημέρι. Το βράδυ κάπου έξω θα δούμε. Λοιπόν, και εδώ είμαστε στην Ερατινή το βραδάκι, Σάββατο βράδυ, γύρω στις 9 η ώρα είναι. Τώρα πέφτει ο ήλιος, ωραία. Έχει πολλά μαγαζάκια, έχει εδώ και ένα μικρό λιμανάκι με ψαροκάικα, ωραία είναι.
Μας τα χάλασε λίγο ο καιρός σήμερα. Βλέπω πολύ συννεφιά και αέρα.